Αυτό είναι ένα από τα κλασικά μπέργκερ που είναι μασκότ ή όπως λέμε και το προηγούμενο signature πιάτο του Burger King, που είναι το Whopper. Εγώ στην προκειμένη το πήρα με μονό μπέργκερ και ανοίγοντάς το διακρίνω από πάνω μαγιονεζούλα, κάτι σε μαρουλάκι ή iceberg, ντομάτα κρεμμύδι, μία κόκκινη σως, μπορεί να είναι κέτσαπ, πίκλα αγκουράκι, ένα μπέργκερ και από κάτω τίποτα. Λοιπόν, πάμε να βαθύνουμε. Για να δούμε. Μπέργκερ δεν είναι πλαστικούρα, δεν το λες και Champions League κατηγορία, κάπου στο ενδιάμεσο. Ψωμάκι, το κλασικό λευκό ψωμάκι, όχι κάτι το ιδιαίτερο, καμάνι και τι. Iceberg, ok. Η μαγιονέζα του από ό,τι τρώω πρέπει να είναι ποιοτική μαγιονέζα. Κάτσε να πάρουμε λίγο. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Κάτσε να πάρουμε λίγο πυρουνάκι επόμενο και να το εξαϊλώσουμε για να δούμε τι γίνεται. Έχω περίεργα να δοκιμάσω το μπέργκερ μόνο του. Να δω ρε φίλε τι παίζει. Από ψωμάκι μέτρια πράγματα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μπέργκερ. Το βλέπετε. Να σας το δείξω και από εδώ. Ωραία. Μοσχαρίσιο σχοινάς. Τίποτα ιδιαίτερο τα μπαχάρια. Ναι μεν είναι λεπτό, αλλά δεν είναι σμάς. Είναι απλά λεπτό. Το οποίο τι σημαίνει. Είναι λεπτό, χωρίς να έχει κρούστα και απλά έχει ωραία γεύση μοσχαριού. Δηλαδή τη μοσχαρίλα την καταλαβαίνει.